Η Αρμένη από Κορώνου Χανίων είναι χωριό που βρίσκεται 21 χιλιόμετρα ανατολικά από τα Χανιά. Η ονομασία του χωριού οφείλεται στο γεγονός ότι οι πρώτοι κάτοικοι που το κατοίκησαν μετά την απελευθέρωση της Κρήτης από τον αυτοκράτορα Νικηφόρο Φωκά το 961 ήταν Αρμένοι στρατιώτες τμήμα του Βυζαντινού στρατού. Η ανεπίσημη ονομασία του χωριού ήταν Ελευθερούπολη, όνομα που δεν υπάρχει πια. Κατά τη διάρκεια της Επανάστασης το 1821, οι Αρμένοι ορίστηκαν έδρα της προσωρινής επαναστατικής κυβέρνησης Κρήτης και στις 22 Μαΐου 1822 στους Αρμένους υπογράφηκε από τους οπλαρχηγούς το Σύνταγμα της Επιδαύρου και σε ανάμνηση του γεγονότος αυτού το χωριό ονομάστηκε τότε Ελευθερούπολη.